Μετέωρα, το πέτρινο δάσος της Θεσσαλίας. Στο βορειοδυτικό τμήμα της Θεσσαλικής γης, από τα πανάρχαια χρόνια, ορθώνονται επιβλητικοί και περήφανοι οι πέτρινοι γίγαντες των μετεώρων. Ακίμητη φρουρή του Θεσσαλικού κάμπου. Το πέτρινο δάσος των Αγίων Μετεώρων συνθέτει ένα ασύλληπτο σε μεγαλοπρέπεια θέαμα και αποτελεί ένα από τα πιο θαυμαστά γεωλογικά φαινόμενα του πλανήτη μας. Στις απάτητες αυτές κορυφές των απόκρημνων βράχων, στα Μετέωρα, βρίσκεται η μεγαλύτερη και σημαντικότερη ορθόδοξη μοναστική πολιτεία του ελλαδικού χώρου μετά το Άγιον Όρος. Τον 16ο αιώνα, που έχουμε τη μεγαλύτερη ακμή της μετεωρίτικης μοναστικής πολιτείας, λειτουργούν 24 μονές. Σήμερα λειτουργούν μόλις 6. Η μονή του Μεγάλου Μετεώρου, του Αγίου Στεφάνου, του Αγίου Νικολάου Αναπαυσά, η μονή Βαλάμ, του Ρουσάνου και της Αγίας Τριάδας. Η ιστορία του μοναστηριακού συγκροτήματος με αρχή στον 11ο αιώνα μετά Χριστόν φυσικά, αλλά η όλη μορφοποίηση αυτού του γοητευτικού τοπίου με τους μετεωρισμένους βράχους είναι πάρα πολλών εκατομμυρίων ετών. Είναι σαν να αιωρούνται, γι' αυτό και λέγονται μετέωρα. Όπως μετεωρίτες είναι και οι μοναχοί οι οποίοι μετεωρίζονται μεταξύ ουρανού και γης για να αποκτήσουν αυτή τη βαθιά πνευματικότητα και να συνδέσουν τη γη με τον ουρανό. Διότι ουσιαστικά οι μοναχοί αυτό το ρόλο παίζουν. Με την βαθιά πνευματική ζωή προσπαθούν να προσευχηθούν για τους ανθρώπους όλους και ειδικά για τους μηδέποτε προσευχομένους. Ο μοναχισμός εδώ στα Μετέωρα άρχισε στα μέσα του 10ου αιώνα, στα σπήλαια των βράχων που ζούσαν οι πρώτοι ασκητές και αργότερα πολλαπλασιάστηκαν οι μοναχοί και κατέκτησαν πάρα πολλές σπηλές των βράχων. Βέβαια αυτό παρατηρείται ίσως μέχρι τα τέλη του 16ου αιώνα. Μετά ο μοναχισμός των Μετεώρων, ο ασκητικός μοναχισμός παρήκμασε λόγω της τουρκοκρατίας, διότι διάφορες βαρβαρικές επιδομές των Τουρκαλβανών ανάγκασαν τους μοναχούς να εγκαταλείψουν το χώρο και σιγά σιγά και τα ασκητήρια ερειπώθηκαν. Ακόμα και πολλά μοναστήρια που υπήρχαν στην περιοχή των Μετεώρων, από τα 24 σήμερα σώζονται 8 στην περιοχή και λειτουργούν άνετα τα 6 βέβαια που είναι γνωστά σε όλο τον κόσμο και είναι επισκέψιμα. Οι ασκητές ζήσαν με πολλές στηρίσεις εδώ και ανέδειξαν το χώρο αυτό φάρο τη λαυγή που να φωτίζει σε όλους τους αιώνας, σε όλους τους πιστούς ανθρώπους που καταφτάνουν εδώ, ακόμα και τους απίστους που έρχονται εδώ και θαυμάζουν για τη ζωή των ανθρώπων αυτών που μπόρεσαν να υπερνικήσουν τα υλικά πράγματα και να ανεβούν τόσο πνευματικά ώστε να εκαθάρουν τον εαυτό τους, τα πάθη τους και να αγιαστούν, και με τον αγιασμό που απέκτησαν οι ίδιοι αγιάζουν και εμάς σήμερα με την αόρατη παρουσία τους, με την πνευματική τους προσφορά. Η μονή Βαρλάμ οφείλει το όνομά της στον ασκητή αναχωρητή Βαρλάμ, ο οποίος πρώτος κατοίκησε τον βράχο τον 14ο αιώνα. Το
1300 περίπου αναρριχάται πάνω στο βράχο μια παράτολμη ασκητική μορφή. Ο ασκητής Βαρλάμ, από τον οποίο πήρε και την ονομασία αργότερα από τους κατοίκους και τους ασκητές της περιοχής μας ως ο στήλος και ο βράχος του Βαρλάμ. Αυτή η ασκητική μορφή έζησε ως στυλίτης μοναχός πάνω στο βράχο, δηλαδή λέγει παράδοση ότι δεν κατέβηκε αφότου ανέβηκε, έκανε τα εργόχειρά του, τα κουτάλια, τα καλάθια, τα κατέβαζε με ένα σκηνή στη βάση του βράχου, τα παίρνανε οι άλλοι οι πατέρες στο λεγόμενο παζάρι, θα λέγαμε εκείνη την εποχή, στη λεγόμενη ψαρόπετρα, τα πουλούσανε και αντίστοιχα του βάζανε τη λιγοστή τροφή του μέσα στο καλάθι και το ανέβαζε πάνω στο βράχο. Έκανε ένα μικρό ναΐδριο των 3 ιεραρχών και στη συνέχεια αλλάξε με τα ίδια του τα χέρια μια μικρή δεξαμενή για το νερό, για να μαζεύει το νερό της βροχής, διότι πάνω στο βράχο δεν υπάρχει πηγή και έπρεπε να αποθηκεύει το νερό. Στη συνέχεια έκανε και ένα μικρό κελάκι και έτσι ήταν ένας ερημίτης, ένας ασκητής πάνω στο βράχο. Το 1517 αναρριχώνται πάνω στο βράχο 2 αυτάδελφοι, 2 μοναχοί, Ιώση Θεοφάνης και Νεκτάριος οι Αψαράδες. Ήταν 2 πλουσιόπαιδα από αριστοκρατική οικογένεια των Ιωαννίνων που με πολύ κόπο, με πολύ μόχθο ανεγείρουν αυτήν την μονή. Το καθολικό της Μονής Βαρλάμ αποτελεί ένα μεγαλόπρεπο κτίσμα. Από αρχιτεκτονικής πλευράς είναι ένας τετρακιόνιος, σταυροειδής, αθωνίτικου τύπου ναός. Όλη τους η προσπάθεια ήταν να ανοικοδομήσουν το καθολικό της Μονής. Είναι ο κεντρικός ναός του μοναστηριού που επί 22 ολόκληρα χρόνια ανεβάζουν τα υλικά για να ανοικοδομήσουν το καθολικό και μάλιστα λέγει η παράδοση ότι το εκτίσανε σε 20 μέρες. Γι' αυτό θα δείτε ότι η τοιχοποιία του δεν είναι πάρα πολύ καλλιτεχνική, αλλά είναι με όγκους από τον ίδιο το βράχο. Σπάγανε δηλαδή τα αγκονάρια από τον ίδιο το βράχο, τα διαμορφώνανε, εκτίσανε το ναό και σε πολύ σύντομο διάστημα, αφού φέρανε και άλλους πατέρες και άλλους λιθοτόμους, λιθοξώους από την περιοχή, γιατί η περιοχή ήταν τουρκοκρατούμενη, δεν αφήνανε την ανέγερση μεγάλων ναών. Αφού πήραν την άδεια, μαζευτήκανε αρκετοί και σε σύντομο χρονικό διάστημα εκτίσανε το καθολικό. Στην αρχή εκτίστηκε το Ιερό Βήμα και στη συνέχεια εκτίστηκε ο Νάρθικας. Είναι από τα πιο μικρά μεν, αλλά κομψά καθολικά, γιατί έχει άμεση επαφή ο προσκυνητής, ο χριστιανός, με τις τοιχογραφίες και είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό αυτό. Η αγιογράφηση του καθολικού της Μονής έγινε σε 3 φάσεις. Στη γωνία εδώ είναι ένα κενοτάφιο, αδιανός τάφος τώρα, αλλά για ένα μικρό χρονικό διάστημα οι πατέρες της Μονής μας τοποθετήσανε ολόσωμα τα λείψανα των Αγίων Κλητόρων για να τα ασπάζονται και να παίρνουν την χάρη και την ευλογία τους καθημερινά. Βεβαίως σήμερα είναι άδειος ο τάφος, τα μόνα λείψανα που σώζονται, άγια λείψανα, είναι τα χέρια τους. Οι 2 παλάμες, η δεξιά παλάμη του Αγίου Θεοφάνους και η αριστερή του Αγίου Νεκταρίου
θα δείτε ότι παραμένουν άφθορα, το δέρμα είναι κολλημένο επάνω στα οστά, δείγμα ότι κατοικεί σε αυτά η χάρις του Παναγίου Θεού. Πολύ σπουδαία τοιχογραφία είναι και η πλατιτέρα, η οποία ευρίσκεται μέσα στο Ιερό Βήμα, και ο αγιογράφος θα έλεγα ότι έβαλε όλη του την τέχνη, καθώς εφαρμόζει αυτό που λέγεται ότι η Παναγία ενηματισμό, διαχρήσω, περιβεβλημένη, πεπικυλμένη κλπ. Εικονίζεται στο μέσον και λίγο το πάνω μέρος του Ιερού Βήματος και δείχνει, είναι γνωστό αυτό, ότι η Παναγία βρίσκεται μεταξύ του ουρανού και της γης, γι' αυτό και εικονίζεται σε αυτό το σημείο, στο Ιερό Βήμα, και είναι εκείνη η οποία ενώνει τον ουρανό με τη γη. Είναι η σκάλα, η γέφυρα που μας μεταφέρει προς τον ουρανό. Στα παλιά χρόνια η πρόσβαση στη Μονή γινόταν με ανεμόσκαλες και από τον πύργο, όπου δέσποζε ο εξώστης με το δίχτυ. Το χρησιμοποιούσαν για να μεταφέρουν πράγματα και κάποιες φορές γέροντες προσκυνητές. Το πρώτο βέβαια μέλημά τους, αφού ανέβηκαν το 1517 πάνω στο βράχο, ήταν να χτίσουν τον πύργο της Αναβάσεως, το δίχτυ, τον μηχανισμό εκείνο που στη συνέχεια θα γύριζαν δύο μοναχοί το βριζόνι περί τον άξονα του. Έκανε μισή ώρα για να ανεβεί πάνω και καταλαβαίνετε πόσος κόπος και χρόνος χρειαζόταν να ανεβούν όλα τα υλικά και να χτιστεί η Μονή. Και βέβαια και οι πατέρες ανεβαίνανε με το δίχτυ, με το βριζόνι μέχρι το 1922, όπου γίνανε οι λατσευτές σκάλες. Μέχρι τότε όμως ήταν ο μοναδικός τρόπος αναβάσεως, μαζί με τις λεγόμενες ανεμόσκαλες, σπαστές διαδοχικές σκάλες που ήταν περίπου 1,5 μέτρο, ανεβαίναν πάνω στο βράχο και στη συνέχεια τις τραβάγανε και αυτές, γιατί η περιοχή ήταν τουρκοκρατούμενη, δεν τις αφήνανε κάτω, γιατί υπήρχε κίνδυνος να ανέβουν και αυτοί πάνω στο βράχο. Η ανάβαση και η κατάβαση έκανε περίπου μισή ώρα. Το ύψος, το βάθος δηλαδή ήταν ακόμα πιο μεγάλο από ό,τι φαίνεται τώρα, και υπάρχει γραμμένο σε κάποια παλιά χειρόγραφα της Μονής εδώ ότι κάποιοι προσκυνητές που ήθελαν ανεβαίνανε, ας πούμε, βλέποντας αυτό το θέαμα να ανεβαίνει ο προσκυνήτης απάνω και να αιωρείται και το δίχτυ και να τρίζει και το σκηνή, πολλοί δεν ανεβαίνανε. Φοβόταν δηλαδή και δεν ανεβαίνανε. Οι πιο ψύχρημοι ανεβαίνανε. Σήμερα η ανάβαση γίνεται με σκάλα που αριθμεί 146 απότομα και ακανόνιστα σκαλιά που σε οδηγούν στην είσοδο της Μονής. Οι μοναχοί για τη μεταφορά των πραγμάτων χρησιμοποιούν ένα ηλεκτροκίνητο βαγόνι. Στο χώρο της Μονής, ο επισκέπτης μπορεί να θαυμάσει από κοντά το εντυπωσιακών διαστάσεων βαρέλι. Το μεγάλο βαρέλι πότε κατασκευάστηκε και ποια ήταν η χρήση του? Η κατασκευή του είναι περίπου στα μέσα του 16ου αιώνα. Ανεβάζανε ξύλο πάνω με το δίχτυ. Είχε γίνει ήδη ο πύργος με το δίχτυ
περίπου στο 1535 και το φτιάξανε εδώ, επί τόπου δηλαδή, πάνω στο βράχο. Η χρήση του ήταν στην αρχή για νερό. Μαζεύανε το βρόχινο νερό από τις υδροροές που είχαν, με διάφορα αγγεία, το αδειάζανε μέσα. Κάνανε και αγιασμό για να αντέχει πιο πολύ το νερό, διότι ήταν η πρόσβαση πολύ δύσκολη και να ανεβούν και να κατεβούν, και γενικά για να βρουν νερό στην περιοχή αυτή, και υπήρχε και ο φόβος των Τούρκων βέβαια, γιατί ήταν η εποχή της τουρκοκρατίας τότε, το 16ο αιώνα. Τα πρώτα ίχνη της ιστορίας των Αγίων Μετεώρων χάνονται μέσα στους μύθους και τις παραδόσεις. Φαίνεται πως από τον 11ο ήδη αιώνα οι πρώτοι ερημίτες εγκαταβίωναν στα κυλώματα των διάσπαρτων βράχων, στα λεγόμενα σκυταριά. Πατέρα Βενέδικτε, οι βράχοι πότε κατοικήθηκαν για πρώτη φορά από τους ασκητές? Τον 11ο αιώνα έρχονται οι πρώτοι μοναχοί εδώ στους γιγάντιους και απόκρημνους αυτούς βράχους. Κατοικούν στις σπηλιές, στις ρογμές των βράχων. Θα ήταν πραγματικά εντυπωσιακό να έβλεπε κανείς αυτούς τους πρώτους ερημίτες, τους πρώτους ασκητές, πώς αναρριχόντο, πώς μέσα στα βαθουλώματα, στις ρογμές των βράχων πήγαιναν και κούρνιαζαν και έκαναν, ας το πούμε, τα πρώτα ασκητήρια ή κέλες όπως ονομάζονταν, και είναι η πρώτη μορφή του μετεωρίτικου μοναχισμού ασκητική. Αλλά οι διάφορες επιδρομές όμως εκείνη την εποχή, Φράγκων, Τούρκων κλπ, αναγκάζουν αυτούς τους πρώτους μοναχούς αργότερα να ανεβούν στις πιο ψηλές κορυφές, να κτίσουν τα κοινόβια, τα μεγάλα μοναστήρια, τα οποία αριθμούσαν κατά τον 16ο αιώνα, που είναι η ακμή του μετεωρίτικου μοναχισμού, γύρω στα 24, και για να έχουν περισσότερη ασφάλεια, ησυχία και περισυλλογή, να μπορούν απερίσπαστα να εκτελούν τα καθήκοντά τους τα μοναχικά, να έχουν περισσότερη ασφάλεια αλλά και ησυχία. Όταν πρωτοπήγαν εκεί δεν είχαν όλα αυτά τα κατασκευάσματα και τα κτηριακά συγκροτήματα που σήμερα βλέπουμε και τα χαιρόμαστε, τα περίφημα αυτά μοναστήρια που έχουν μια καταπληκτική τώρα άνθηση και μορφή, αλλά προσπαθούσαν να εγκαταβιώσουν μέσα στους βράχους. Όπου έβλεπαν σπήλαιο πήγαιναν εκεί και ασκήτευαν. Γι' αυτό υπήρχαν και πολλά ασκητήρια ή ασκηταριά. Ανεβαίνοντας τα μετέωρα από το χωριό Καστράκι, στην καρδιά της μοναστικής πολιτείας των Αγίων Μετεώρων, συναντάμε την αρχοντική ανδρική μονή του Αγίου Νικολάου Αναπαυσά. Ο βράχος πάνω στον οποίο χτίστηκε το μοναστήρι είναι μικρό σε έκταση, με περιορισμένη επιφάνεια στην κορυφή του. Αυτό επηρέασε την κτηριακή του διαμόρφωση. Η μονή μας συμπλήρωσε 515 χρόνια μοναχικής ζωής και ορθοδόξου μαρτυρίας, 1510-2016 μετά Χριστόν. Ο κεντρικός ναός του Αγίου της Μονής, το καθολικό όπως το λέμε εδώ στα μοναστήρια, είναι ο Άγιος Νικόλαος, ο Επίσκοπος Μύρων της Λυκίας. Αναπαυσάς λέγεται διότι έχει πολύ καλό
κλίμα, ξεκουράζει και αναπαύει. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησον. Το επιβλητικό καθολικό της Μονής έχει αγιογραφηθεί από τον περίφημο κριτικό ζωγράφο Θεοφάνη Στρελίτζα. Το 1527 ήρθε ο Θεοφάνης ο Κρίς, από την Κρήτη δηλαδή, και ζωγράφισε το καθολικό της Μονής. Στο δυτικό άκρο του πέτρινου δάσους βρίσκεται η αρχή του οργανωμένου μετεωρίτικου μοναχισμού. Η Μονή της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος, ή όπως επικράτησε να λέγεται, το Μεγάλο Μετέωρο. Η Μονή είναι σκαρφαλωμένη πάνω στον επιβλητικό βράχο με υψόμετρο 613 μέτρων. Οι πρώτοι πατέρες όταν ήλθαν εδώ κατοίκησαν στα σπήλαια των βράχων. Ήταν ασκητές μεμονωμένοι και δημιουργήθηκε η μορφή του ασκητισμού με κέντρο το Κυριακό. Ήταν οι σκήτες. Δημιουργήθηκαν έτσι λοιπόν 3 σκήτες στον χώρο των μετεώρων και η αρχαιότερη είναι η Παναγία η Δούπιανη, όπου το Κυριακό της υπάρχει ένα κτίριο, είναι ένας ναός πάνω από την Καλαμπάκα προς τα μετέωρα. Εκεί είναι το αρχαιότερο εκκλησάκι των μετεώρων του 12ου αιώνος, όπου οι πατέρες οι πρώτοι ήταν στα σπήλαια και κάθε Κυριακή και μεγάλη εορτή πηγαίνανε στο Κυριακό, όπως ονομάζεται το εκκλησάκι, τελούσαν τη Θεία Λειτουργία και επανέρχονταν πάλι στα σπήλαιά τους και συνέχιζαν την άσκησή τους. Αυτή είναι η αρχική μορφή του μοναχισμού στα μετέωρα. Η ιστορία του Μεγάλου Μετεώρου έχει άμεση σχέση με τον πρώτο κτήτορά της, τον ιδρυτή της, τον Όσιο Αθανάσιο το Μετεωρίτη. Ο Όσιος Αθανάσιος στην αρχή μόνασε στο Άγιον Όρος με το γέροντά του Γρηγόριο. Εκεί λοιπόν μετά από επιδρομές των Τούρκων αναγκάστηκαν να φύγουν και ο γέροντάς του με τον μοναχό Αθανάσιο τότε και να έλθουν στον χώρο εδώ των μετεώρων. Για 10 χρόνια κατοίκησαν στον Στήλο, σε έναν βράχο εδώ στα μετέωρα. Μετά ο Άγιος Αθανάσιος για περισσότερη ησυχία παίρνει ευλογία από το γέροντά του Άγιο Γρηγόριο και ανεβαίνει στον Πλατή Λίθο. Ανεβαίνοντας ο Άγιος Αθανάσιος στον Πλατή Λίθο, σε ένα μικρό σπήλαιο καθώς ανεβαίνουμε πάνω στο βράχο, εκεί εγκαθίσταται. Εκεί λοιπόν καθιερώνει έναν μικρό ναό της Παναγίας της Μετεωρίτισσας Πέτρας και αφιερώνει το μοναστήρι στην Παναγία μας. Αυτό υπήρξε και η αφετηρία για τον οργανωμένο κοινοβιακό μοναχισμό. Η Μονή του Μεγάλου Μετεώρου είναι σημαντική πρώτον διότι υπήρξε το πρώτο μοναστήρι που εγκαθιδρύθηκε ο κοινοβιακός τρόπος και ο Άγιος Αθανάσιος έδωξε τον κοινοβιακό τύπο στον μοναχισμό στα μετέωρα. Το πρώτο αυτό, και το δεύτερο ότι στη διάρκεια της ιστορίας του ελληνικού γένους έχει μια μεγάλη προσφορά τόσο πνευματική όσο με την πνευματική ακτινοβολία των πατέρων και της παρσευχής υπέρ όλου του κόσμου, αλλά και μέσα από ιστορικά γεγονότα που συνέβαλαν πάρα πολύ στην περιοχή μας. Η ονομασία Μετέωρα έχει σχέση με τον κτήτορα του Μεγάλου Μετεώρου. Έχει σχέση με τον Όσιο Αθανάσιο. Ο Όσιος Αθανάσιος όταν ανέβηκε στον Πλατή Λίθο, όπως ονομάζονταν τότε το Μεγάλο Μετέωρο, νόμιζε ότι βρέθηκε μεταξύ ουρανού και γης λόγω του ύψους του και έτσι αναφώνησε τι μετέωρο είναι αυτό και από εκείνη την εποχή μέχρι σήμερα
η ονομασία μετέωρα έχει δοθεί για τους βράχους, εδώ, για αυτό το γεωλογικό φαινόμενο των βράχων των μετεώρων.